Σε πληροφορώ όμως εγώ, Μάγη μου, ότι έχω ένα σχέδιο πάλι το οποίο θα μας ξελασπώσει. Ήμουνα σίγουρος. Αν κατάλαβα καλά, αυτό που θέλετε εσείς είναι ένα καταναλωτικό δάνειο. Ύψους 30.000 ευρώ. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Έχετε κάποιο λογαριασμό στην τράπεζά μας? Ναι, αμέ. Έχουμε 2. Από 100.000 ευρώ στον καθένα. Τι πράγμα? Μα πάτε καλά, κυρία μου, γιατί θα με να ζητήσουμε δάνειο. Ούτε 2 ευρώ για κασερόπιτα δεν έχουμε. Έχει πλάκα ο μικρός. Είναι χιουμορίστας. Μπορώ να έχω την ταυτότητά σας, παρακαλώ? Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Να τσεκάρουμε τη λίστα με τις οφειλές. Με αγχώνετε τώρα. Μην αγχώνεστε. Είναι μια τυπική διαδικασία. Αφού είναι τυπική. Αμάν, Τι έγινε? είστε στον Τηρεσία. Δεν είναι τυπική. Πολύ ωραία. Καταναλωτικό λοιπόν στο ύψος των 30.000 ευρώ. Ναι, υπήρξε εκεί μια μικρή αναποδιά με την εταιρεία. Μπορώ να έχω την ταυτότητά σας? Ταυτότητα, Τις ταυτότητες τις αφήσαμε στο ιδιωτικό μας τζετ. Μόλις πριν μια ώρα προσγειωθήκαμε από Λονδίνο, μια επίσκεψη ρουτίνα στα εργοστάσια μας εκεί. Σημάδι, παιδί μου, τι είναι τώρα αυτά που λες στον κύριο? Γιατί εμείς, κύριε Καραβά μου, είμαστε πάμπλουτοι. Δηλαδή, τι πάμπλουτοι, ζάμπλουτοι. Και αφού είστε ζάμπλουτοι, τι το θέλει το καταναλωτικό δάνειο των 30.000 ευρώ? Εμείς, δηλαδή το δάνειο και εμείς, μάλλον το δάνειο ποια ακριβώς ήταν η ερώτηση? Αν είναι έτσι όπως τα λέτε, τότε πολύ ωραία. Αλήθεια. Και βέβαια, το μόνο που μένει είναι να δούμε λίγο το χρόνο αποπληρωμής. Μη σας νοιάζει. Εμείς θα είμαστε μέσα στα χρονικά όρια που συμφωνήσαμε. Δηλαδή με ένα 4,3 με 7,3% δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα να σας ξεχρεώσουμε. Ουσιαστικά, μια προσωρινή διευκόλυνση ζητάμε, γιατί η εξόφληση θα γίνει πολύ πιο πριν. Πολύ ωραία. Οι 30.000 ευρώ λοιπόν είναι δικές σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ μας βοηθάτε. Τα χρέη μας, αν τα βάλει στη σειρά, φτάνουν μέχρι το συνοικό τείχος. Πυροβόλησε τον, σε παρακαλώ. Δεν έχω όπλο, παιδί μου. Και όπως είναι φυσικό, όλες οι τράπεζες μέχρι τώρα μας πέταξαν έξω με τις κλωτσιές. Τι σου ζήτησα, ρε? Το μόνο που σου ζήτησα ήταν να κρατήσεις το στόμα σου κλειστό και να αφήσεις εμάς τους δύο να συνοηθούμε για το δάνειο. Τόσο δύσκολο σου ήτανε! Τι ρωτάς τώρα κι εσύ? Εάν είχες κρατήσει το στόμα σου κλειστό, τώρα θα είχαμε πάρει τα 30 χιλιάρικα. Δεν φταίω εγώ, ρε παπά. Ενθουσιάστηκα από τον ενθουσιασμό μου και δεν μπορούσα να κρύψω τη χαρά μου. Τη βλακεία σου δεν μπορούσε να κρύψεις. Βλάκα! Τι έγινε? Βλέπεις τη σύνθεση, τι ρωτάς? Να υποθέσω πως δεν πήραμε το δάνειο. Μην κοιτάς εμένα. Δεν φταίω εγώ. Ο ηλίθιος ο γιος θα φταίει. Δεν φταίω εγώ, ρε μαμά. Η τραπεζική μας πήρα χαμπάρι αμέσως πως δεν έχουμε δεκάρα. Και στον τελευταίο που δεν το κατάλαβε, φρόντισε ο ηλίθιος να το μαρτυρήσει. Και τώρα είναι στιγμή που η μαμά σου τα ρίχνει όλα σε μένα. Εσύ φταίς, βρε! Ορίστε. Μέχρι να πατήσεις το πόδι στο σπίτι μας, η οικογένεια μας ήταν ένα παράδειγμα προς μίμηση. Σιγά καλέ, εμείς έκανε και ο Μητσικώστας. Τώρα μιλάμε εμείς οι μεγάλοι, εσύ γιατί πετάγεσαι? Γιατί μου έκλεψες την κληρονομιά μου και θα πετάγομαι όσο θέλω. Είμαι αδικημένη εγώ. Αδικημένη είσαι, αλλά δεν φταίω εγώ, με πρόλαβε η φύση. Με την κατάσχεση του σπιτιού τελικά τι θα γίνει? Άστο ρε πουλάκι μου. Αφού βλέπεις ότι αλλάξαμε θέμα για να το ξεχάσουνε. Πρέπει δηλαδή να τους το θυμίσουμε πάλι. Εσύ φούτυξες τα κοσμήματα της μαμάς με το έτσι θέλω. Τώρα που θα ψοφήσει ο μπαμπάς, τα λεφτά του θα τα πάρω εγώ. Τα δικαιούμαι. Εσύ να ψοφήσεις βλαμμένη. Θα σου έλεγα τώρα τι να πάρεις, αλλά είσαι τόσο στερημένη που θα σου άρεσε. Καμιά σας δεν θα πάρει τίποτα. Είμαι ακόμα ζωντανός. Ναι, αλλά μυρίζει σαν πεθαμένος. Τι να, αγόρι μου, γιατί είσαι τόσο τσακωμένος με το χιούμορ?